Σου έχω συνταγή για τα πιο νόστιμα εντυπωσιακά κρεμώδη ζυμαρικά που θα έχεις δοκιμάσει ποτέ. Σε αυτή τη συνταγή μια φέτα καλής ποιότητας κάνει όλη τη διαφορά. Οπότε σε ένα πυρέξι θα βάλεις 200 γραμμάρια φέτα όλυμπος, 250 γραμμάρια βρασμένα πατζάρια, ένα κρεμμύδι χοντροκομμένο, 2 σκελίδες κόρδου, δένδρο λίβανο, λίγο αλάτι, πιπέρι, 3 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο, λίγο μπούκοβο και ψήσε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 200 βαθμούς για 30 με 35 λεπτά. 10 λεπτά πριν κλείσει το φούρνο θα ρίξεις 500 γραμμάρια ολικής ριγκατόνι και θα βράσεις ανάλογα με τις οδηγίες συσκευασίας. Σε ένα μπλέντερ θα ρίξεις τα ψημένα λαχανικά με τη φέτα, ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα, 250 γραμμάρια νερό από τα ζυμαρικά που έβρασαν και πολυτοποιείς πάρα πολύ καλά μέχρι να γίνει μια πάρα πολύ ωραία κρέμα. Ρίξε τα ζυμαρικά σε μια κατσαρόλα, ρίξε τη σάλτσα πάνω από τα ζυμαρικά και ανακάτεψε πάρα πολύ καλά. Σέρβιρε με φρέσκο ψιλοκομμένο μαϊντανό και λίγο μπούκοβο για να απογειώσει τη γεύση. Και πάμε να δοκιμάσουμε να δούμε τι κάναμε. Άλλη μια συνταγή φίλου μου έχει τελειώσει. Θέλω όλοι να φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Και μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να περνάτε καλά. Γεια σας.